σοφέρ! Καλά το λέω και γεμίζει το στόμα μου. Ναι, και το λες και με πολύ στυλ. Ανοίγω εγώ, φτιάξε λίγο τα λουλούδια. Τα έχω φτιάξει. Χάλια είναι. Καλώς τη Δεσποινίδα Σμαράγδα, περάστε σαν το σπίτι σας. Βλέπω έγινες κιόλας οικοδέσποινα, Τι οικοδέσποινα, καλέ, έτσι είναι οικοδέσποινες. Να ξέρεις τι δουλειά τραβάω, ούτε ένα ρούχο δεν προλαβαίνω να ρίξω πάνω μου. Κύριε Μπακόπουλε, κατεβείτε, ήρθε η Δεσποινή Σμαράγδα. Παναγία μου, Ντελάλης, γιατί δεν έπιασες δουλειά σε λαϊκή? Πω, τι ομορφιές είναι αυτές, καλέ, σκόρδα. Καλά το είπα. Γεννημένη για λαϊκή. Ποιες ομορφιές, βρε Μέρη. Τα ίδια ρούχα φοράω μια εβδομάδα. Ναι, αλλά μας απαγάγουνε, θα ξέρουμε πώς να σε περιγράψουμε. Φίβο, κατέβα, περιμένει ο σοφέρ. Βαρέθηκα να πηγαίνω κάθε μέρα με το τζιπ. Μην είσαι αχάριστος, ο πατέρας σου έφτασε 12 χρονών για να αποκτήσει σοφέρ. Καλά δεν τα λέω, κύριε Μπακόπουλε. Καλημέρα σε όλους. Πού σας, σκόρδα. Ευχαριστώ πολύ. Αχ, έχετε μια μουτζουρίτσα. Πού? Είδε καλά. Έφτιαξες το μαντίλι και το τρίβεις στη μούρη. Καθαρό είναι το μαντιλάκι. Άντε, στο καλό αγάπες μου και εσύ Φίβο, καλή επιτυχία στο διαγώνισμα. 6-9. 54. Για να το λες εσύ. Πώς είναι τα μαλλιά? Αχ, μην τα ρίχνεις μπροστά, άσε για όταν θα κάνεις lifting. Έτσι είναι τέλεια. Κούκλα είσαι. Και εσύ, κουκλίτσα μου, να περάσεις καλά. Πώς να περάσω καλά όταν γύρω μου έχω το φαινόμενο του θερμοκηπίου? Μην ανησυχείς, σου έχω βάλει λίγο νεράκι μέσα στην τζαντούλα σου. Έλα, φιλί στον μπαμπάκα. Στον μπαμπάκα. Μια χαρούμενη οικογένεια γίνεται εδώ μέσα. Πότε έγινε ο γάμος και δεν τον πήρα χαμπάρι? Για να δω. Έχεις τραβώσει το στόμα σου. Μην ανησυχείς, εγκεφαλικό θα είναι. Μισό λεπτάκι, η γραβάτα σας. Δεν την πέτυχα, Ήθελα να κάνω διπλό κόμπο. Ο Πάγκαλος τη δένει, έτσι. Ναι, αλλά ο Πάγκαλος έχει και ένα στρέμμα λαιμό. Θράσος, βλαχιά και ανέδεια. Πάλι αυτοκριτική κάνεις. Ωραία. Εμένα θα με συγχωρέσετε τώρα, παρόν την πέσω λίγο, γιατί όλοι αυτοί οι αποχαιρετισμοί με εξάντλησαν. Φεγγάρι μου, να ψάξεις να τον βρεις και να του πεις πως δεν θα αντέξω, δεν θα ζήσω. Αστεία, αυτή έχει κάνει κατάληψη εδώ μέσα, Αποδείχθηκε όμως θησαυρός. Μπράβο, Άρη μου, συγχαρητήρια. Και λεπούρια ανακάλυψες. Ελπίζω μόνο να μην δεθούν τα παιδιά μαζί της. Πρέπει να δεθούν. Νταντά τους είναι. Ναι, Αρούλη μου, αλλά ξέρεις, και εμένα μου έχει λείψει να κάνω λίγη παρεούλα με τα παιδιά. Εσύ δεν έχεις κάνει ποτέ παρεούλα με τα παιδιά. Γιατί πάντοτε κολλάω στο παρελθόν. Ωραία, λοιπόν. Αύριο που έχει ρεπό η Μέρη, τι λες να πάμε μια βόλτα στο Λούνα Πάρκ? Στο Λούνα Πάρκ. Τέλεια, θα περάσουμε υπέροχα. Θα είμαστε σαν οικογένεια, εσύ κι εγώ. Και τα παιδιά. Ποια παιδιά? Εννοείται από τα συμφραζόμενα. Περίεργο. Δεν το περίμενα να σου αρέσει αυτή η ιδέα. Γιατί το λες αυτό και με πληγώνεις? Αφού ξέρεις ότι λατρεύω τα παιδιά. Εξάλλου είναι κάτι έμφυτο. Έτσι είμαστε από τη φύση μας εμείς οι γυναίκες. Γιατί γελάς εσύ? Όχι τίποτα. Θυμήθηκα ότι και η Μύδια ήταν γυναίκα. Το βράδυ θα βλέπω εφιάλτες με το δρενάκι του Τρόμ. Σου έχω πει ότι τα τερατάκια εκεί μέσα είναι ψεύτικα. Ναι, όμως η Σμαράγδα είναι αληθινή. Ελάτε, μην κάνετε σαν παιδάκι. Αφού πονάει το δόντι σας, πρέπει να πάτε στον οδοντίατρο. Εξάλλου το λέει και το αρχαίο ρητό. Πονάει δόντι, βγάζει δόντι. Όχι, δεν πονάει το δόντι μου. Κάπως το πλάκωσα στον ύπνο και. Για να δω. Αφήστε με, σας παρακαλώ. Ανοίξτε να το δω, μην τρέπεστε. Έχω δει και άλλα στόματα. Για να δω. Δεν θέλω να το ανοίξω. Δικό μου είναι το στόμα και έχω το δικαίωμα να το κρατάω κλειστό. Κάτι που θα σας συμβούλευα να κάνετε κι εσείς πότε. Εντάξει, δεν επιμένω. Να δω τι θα κάνετε όταν δεν θα έχετε δόντια. Θα του μασάω εγώ την τροφή. Κρίμα. Και είχα την εντύπωση ότι δεν μάσαγες γενικά. Αχ, γιατί είναι τόσο παγωμένο αυτό το νερό? Φταίει το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Εξαιτίας του δοντιού σας τα τραβάμε αυτά. Έλα, αγάπη μου. Συγγνώμη, εσείς δεν είχατε ρεπό σήμερα? Γιατί δεν πάτε κάπου να το χαρείτε?
Θα φύγεις? Πρέπει, καρδουλίτσα μου. Έχω αραβόνα το βράδυ. Αραβωνίζεται η ξαδέλφη μου Ματίνα. Έχουμε να μιλήσουμε 20 χρόνια, οπότε καταλαβαίνεις. Πρέπει να πάω να της τη σπάσω. Μην τρομάξετε, η Δεσποινής πλαπούτα είναι. Καλημέρα, παιδάκια, καλημέρα, Άρη. Α, τι ωραία στολή. Μη μου πεις. Εγώ θα σου πω τι έχεις ντυθεί. Ινδιάνα Τζόνς, το βρήκα. Έτοιμη για το Λούνα Πάρκ? Ναι, πάμε. Μισό λεπτό. Έχεις κάτι ψυχουλάκια. Α! Με πέθανες. Γιατί έτσι σου έκανε κι αυτή? Λοιπόν, αυτό ήτανε, τελείωσε. Θα πάτε στον οδοντίατρο. Θυμάμαι, μια πελάτησά μου στο μαγαζί έτσι καλή ώρα άρχισε. Με ένα πόνο στον κοινόδοντα. Της έγινε απόστημα, γέμισαν πίον τα νεφρά της και για να μην σας τα πολυλογώ, τη χάσαμε σε 20 μέρες. Μελάτα είναι τα αυγά. Σας είπα, δεν με πονάει το δόντι μου. Είμαι καλά. Εξάλλου, πού να βρούμε οδοντίατρο, Κυριακάτικα? Γι' αυτό σκάτε. Έχω τον ξάδελφό μου, τον Γρηγόρη. Ήμουν σίγουρος. Δεν κατάλαβα. Ο ξάδελφός μου ο Γρηγόρης είναι εξαιρετικός οδοντίατρος. Όλο τον μπουρνάζι έχει πελάτες. Παρόλο που είναι αυτοδίδακτος. Τα παιδιά περιμένουν να πάμε στο Λούνα Πάρκ. Ωραία λοιπόν. Ας τα πάει η Δεσποινής πλαπούτα. Έτσι ακριβώς άρχισε ο εφιάλτης μου. Τι λες, Μαράγδα, θα τα καταφέρεις μόνη σου? Φυσικά, τι εννοείς, δεν μπορώ να κουμαντάρω 4 παιδιά? 3 είναι. Ακόμα καλύτερα. Βρε καλώστα. Πώς τα περάσατε? Υπέροχα. Να μαζευτούμε να ξαναπάτε. Σταμάτα πια την κρίνια, σε βαρέθηκα. Επιτέλους σπίτι. Διονύση, γρήγορα, βάλε μου κάτι να πιω. Οτιδήποτε διπλό. Τα έπαιξε η Μέρι Πόπινς. Πώς ήτανε, ζόρικα? Όχι, μια χαρά περάσαμε. Παίξαμε, γελάσαμε. Φάγαμε και popcorn και σουβλάκια και μαλλί της γριάς. Ο Φίβος τα ξέρασε όλα μες στο καπέλο μου. Ελπίζω να το φορούσες εκείνη τη στιγμή. Η Μέρη σου είχε πει να μην μ' αφήσει να φάω τέτοιες αηδίες. Αφού λύσαξες, τι να έκανα? Και εσύ, μεγάλη γυναίκα, κάθεσαι και ακούς ένα 10χρονο. Και δεν μπήκαμε και στα συγκρουόμενα. Στην αδερφή σου να τα πεις αυτά που κάθε 2 λεπτά ήθελε τουαλέτα. Τέτοια συχνοουρία ούτε η γιαγιά μου. Η Μέρη λέει ότι η συχνοουρία είναι η μισή αρχοντιά. Βαρέθηκα να ακούω όλη μέρα. Η Μέρη λέει αυτό, η Μέρη λέει εκείνο. Εάν ξανακούσω άλλη μια φορά το όνομα Μέρη. Με τη Μέρη περνάμε καλά. Με τη Μέρη περνάτε καλά. Σοβαρά, κουκλίτσα μου. Η Μέρη πληρώνεται για να είναι μαζί σας. Εγώ το έκανα τζάμπα. Λες ψέματα. Η Μέρη μας αγαπάει. Εβίτα, έλα εδώ. Και ξέχασα να σου πω, έκανα μετό και στην τσάντα σου. Την άλλη εβδομάδα να τα πας στο τσίρκο. Να γνωρίσουν και τους συγγενείς σου. Ρε μαμά, μήπως αυτό το φόρεμα είναι too much? Σαν τη Μαντό στη Eurovision αισθάνομαι. Και εγώ σαν τη Στερετάπ. Όπως καταλαβαίνεις, στο τέλος εγώ θα νικήσω. Μήπως δεν είναι σωστό να επισκιάσουμε την Ήφη? Η νύφη δεν επισκιάζεται. Είναι 124 κιλά. Απορώ πώς τα κατάφερε και τύλιξε τέτοιο μπέδαρο. Έλα, μην τη γλωσσοτρώς την καημένη. Αν και εδώ που τα λέμε, μια ζωή σε ζήλευε έναν που κακόχρονο να έχει. Τι κάνεις εκεί? Μου φύγε πόντος. Καλέ, βάλε ένα άλλο χρώμα. Μα αυτό θα φαίνεται σαν να σε έχει δαγκώσει κάποιος. Αυτό θέλω να φαίνεται. Έλα να με κουπώσεις, σε παρακαλώ πολύ. Επίτηδες το πήρε στο φορεματάκι 3 νούμερα μεγαλύτερο. Η πολίτρια μου είπε ότι με κολακεύει πάρα πολύ. Χριστέ μου, καλέ! Τι ώρα πήγε, αργήσαμε. Πήγε να χτενίσει τον πατέρα σου. Θανάση! Θανάς! Πάρ' τα πόδια σου γιατί θα σε αφήσουμε εδώ. Νερούλα, κόλλα τα όλα στο πλάι. Φυσάει πάρα πολύ, παιδάκι μου, απόψε. Μήπως να τα φέρω όλα μπροστά για να μην φαίνεται την βλεφαρόπτωση? Σε παρακαλώ, να έχεις την ευχή μου. Φέρε μου τα παπούτσια μου. Έλα, κούκλα μου. Ήθελα να ξέρα, δεν θα πάρεις ποτέ ένα παπούτσι της προκοπής? Γιατί καλέ, τι έχουνε αυτά, μια χαρά είναι. 10 € τα πήρα, οκαζιόν. Είναι τέλεια, έτσι. Τέλεια. Αχ, Παναγίτσα μου, δεν μπαίνουνε. Καλές ακοτρώνες είναι. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, θα βάλω τα άλλα. Εκείνο με το λουράκι που έχω. Τρέχα, παιδάκι μου, την περούκα στον πατέρα σου. Έχει πασαλιφθεί με κόλλα. Θα στεγνώσει το κρανίο του. Περιμένεις κανέναν? Το ρουβά, εδώ και χρόνια. Άντε, άνοιξε. Η Εβίτα. Εβίτα μου, πού βρέθηκες εδώ? Περνούσα από τη γειτονιά και είδα φως. Το γλυκουλίνι μου. Αχ, ψυχούλα μου. Έλα εδώ, αγαπούλα μου. Έλα εδώ, ψυχή μου. Δεν μου λες, ψυχή μου, πεινάς. Να σου φέρω μερικά γεμιστά από χτες. Είναι μούριλα. Μαμά, τι του λες του παιδιού? Εβίτα μου, πώς βρέθηκες εδώ πέρα? Συνέβη κάτι? Σε πεθύμεις.
Κι εγώ σε πεθύμησα, Ζουζουνάκι μου. Αλλά δεν έπρεπε να είσαι στο Λούνα Πάρκ με τη Σμαράγδα. Μπορεί να είναι αλλεργικό το παιδί στα Λούνα Πάρκ. Όπως ήταν ο θείος ο Μπαμπακότσος. Έβλεπε ρόδα και έβγαζε φλίκτρες. Και εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν και εμβόλια. Μαμά! Τι έχεις πάθει? Τελείριο. Ανοίγω, κλείνεις το στόμα σου και δεν καταλαβαίνω τι λες. Πού είναι ο μπαμπάς σου, μωρό μου? Πώς ήρθες εδώ? Με τον σοφέρ. Αυτό θα πει να είσαι κόρη Μπακόπουλου. Μου θύμωσες? Όχι, Ζουζουνάκι μου, δεν σου θύμωσα. Όμως στην ηλικία σου δεν κάνει να κυκλοφορείς μόνη σου τέτοια ώρα στους δρόμους. Ειδικά στη γειτονιά μας που χρειάζεται να φοράς αλεξίσφαιρο. Ήρθε το καημενούλι κατευθείαν σε σένα. Είδες, μαμά, πώς μ' αγαπάνε τα παιδιά. Από αυτή την αγάπη μπορεί να χάσεις και τη δουλίτσα σου. Γιατί να χάσω τη δουλίτσα μου, τι έκανα? Άφησες τη μικρή να δεθεί μαζί σου. Η νταντά της είμαι. Η μιμόζα μου καθαρίζει 2 φορές την εβδομάδα. Αν φύγει, θα πρέπει να τρέξω να τη βρω στις Φιλιππίνες. Μα δεν είναι φυσιολογικά πράγματα αυτά, να το κοιτάξετε το παιδί. Σταμάτα και θα την τρέχουμε πάλι σε ψυχαναλυτές. Χαρούλη μου, γύρισες? Τι έγινε στον οδοντίατρο? Άσε με το μαλλικά πάλι με ζώνει το βλάκα. Έχεις μπαμπάκι στο στόμα σου. Μην το βγάζεις. Έτσι μιλούσε ο Μάρλον Μπράντο στον ονό και πήρε Όσκαρ. Το ξέχασα. Μου είχε πει ότι μπορώ να το βγάλω όταν φτάσω σπίτι. Διονύση. Σε ευχαριστώ. Μερικά ακόμα και θα πλέξω πουλόβερ. Πώς είναι το δοντάκι του, πονάει? Όχι, όχι. Αυτός ο ξάδελφος της Μέρης μου βάλε τόσο αναισθητικό ικανό να κοιμήσει και ελέφαντα. Μετά άρχισε να μου λέει για το γιο του πόσο ταλέντο έχει στο τραγούδι και ότι άμα βγει αυτό στίφλα να έχει ο Ρέμος. Τέλος πάντων. Αχ, εσείς πώς περάσατε? Υπέροχα. Τα παιδιά διασκέδασαν πολύ. Παίξανε, γελάσανε, βγάλαν τα αποθυμένα τους. Ειδικά ο Φίβος έβγαλε και λίγο από τα σωθικά του. Έλα, αγαπούλα μου, φάει και αυτό να καρδαμώσεις που σε σαντονώσει ο νούφριο. Μπράβο. Ρε, μαμά, θα το σκάσεις το παιδί. Άσε με να το χαρώ λιγάκι. Λες και θα δω ποτέ εγγόνια από σένα. Η κυρία Μπακόπουλου λέγεται. Πού είσαι, ρε νιόνιο? Α, Δεσποινής Παπαδάκη. Πού με κατάλαβες, βρε θηρίο? Τέτοια φωνούλα θα την αναγνώριζα και κουφός. Για δώσ' μου λίγο το αφεντικό. Εντάξει, ο Διονύσης δεν ουρλιάσε, άρα δεν έχουν πάρει χαμπάρι για τη μικρή. Άλλο ένα για τη γιαγιάκα. Μπράβο. Έλα, ρε, μαμά, δεν είναι γαλοπούλα το παιδί. Παρακαλώ. Γεια σας. Εγώ είμαι η Μέρη. Όλα καλά? Όλα μια χαρά. Η Σμαράγδα πήγε τα παιδιά στο Λούνα Πάρκ και περάσανε υπέροχα. Ναι. Μπράβο, μπράβο. Και του χρόνου. Να μιλήσω λίγο στην Εβίτα. Στην Εβίτα? Ναι, μισό λεπτό. Πάω να τη φωνάξω. Όχι, όχι, πάω εγώ. Εβιτάκι, πού είσαι, χαρά μου? Η Σμαράγδα πάει να σε φωνάξει. Δεν θα με βρει. Τσακάλι το παιδί, σε ποιον έμοιασε? Τώρα που δεν μ' ακούει, θέλω να σου πω ότι όσο να είναι αμφέβαλα για το αν θα καταφέρει η Σμαράγδα, αλλά ειλικρινά σήμερα με εξέπληξε. Και ακόμα οι εκπλήξεις δεν τελείωσαν. Τελικά τα καταφέρει μια χαρά με τα παιδιά. Ακόμα και όταν είναι ατίθασα, έχει τον τρόπο της και τα συμμαζεύει. Εξαφανίστηκε! Εξαφανίστηκε! Τι πράγμα? Η Εβίτα δεν είναι πάνω, δεν τη βρίσκω πουθενά. Τι εννοείς δεν τη βρίσκεις πουθενά? Είμαι σχεδόν σίγουρη ότι γύρισε μαζί μας από το Λούνα Πάρκ, αλλά δεν βάζω και το χέρι μου στη φωτιά. Μα τι είναι αυτά που λες? Την είχες υπευθύνη σου. Μπορεί να μου ξέφυγε χωρίς να την πάρω χαμπάρι. Είναι και μια σταλιά. Τι κάνουμε τώρα? Κλείσε να πάρω την αστυνομία. Γεια σου, μπαμπάκα. Εβίτα, κλείσε μωρό μου να πάρω. Εβίτα, εκεί είσαι. Έρχομαι αμέσως. Μην κουνηθείς. Όχι, όχι, όχι. Θα κουνηθούμε γιατί έχουμε αργήσει. Ελάτε στον Αραβώνα, στη Χασιά, στο ταβερνάκι το στέκι του Πίκουλα. Άμα δεν βρείτε να παρκάρετε, αφήστε το απέναντι στο γραφείο τελετών και πείτε ότι σας στέλνει ο Τάσος της Κικίτσας της Χοντρής. Εβίτα μου! Ο ανιψιός του Πίκουλα σε κοζάρει εδώ και μισή ώρα. Άντε να γνωριστείτε. Μην του πεις όμως τίποτα για το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Ούπα!
Εδώ κοίτα, εδώ κοίτα. Κοτόπουλο. Σαν δεν τρέπεται λιγάκι. 200 ευρώ έδωσα για το χρυσαφικό που της κρέμαζα. Καλά έκανα και της πήρα φω. Α, ο Μπακόπουλος, εδώ, εδώ. Ο αρχαιολόγος δίπλα του ποιος είναι? Οι συνεργάτες του στη δουλειά. Τις ξέρω εγώ αυτές τις συνεργάτες. Δεν μου λες τον έχει κουτουπώσει? Μόνο στα όνειρά της. Καλώς ήρθατε. Τη μάνα μου τη θυμάστε? Α, πώς είστε? Τώρα που σας είδα πολύ καλά. Να σας γνωρίσω το σύζυγό μου. Θανάση! Παναγία μου, είναι κληρονομικό. Και δεν είδες τίποτα. Πού να δεις το σόι του πατέρα μου που οι περισσότεροι έχουν τα δάχτυλα των ποντιών τους κολλημένα. Παρ' όλα αυτά κολυμπάνε τέλεια. Πολέτα Παπαδάκη. Σμαράγδα πλαπούτα. Χάρηκα. Κρυόκολλη. Άμα σου λέω. Ναι. Πάω να φέρω το σύζυγό μου. Νομίζω πως τον έχω ξεχάσει στο αυτοκίνητο. Γεια σου, μπαμπάκα. Μωρό μου, πού εξαφανίστηκες? Μου έκοψες το αίμα. Τρελαθήκαμε από την αγωνία μας. Εσύ δεν είχες καταλάβει καν ότι έλειπε. Πώς τρελάθηκες? Ναι, αλλά μόλις το κατάλαβα τρελάθηκα. Τι έπαθε στο ζουνάκι μου? Γιατί το σκάσες? Γιατί... Σημασία έχει ότι σε ξαναβρίσκουμε όλα τα άλλα. Σμαράγδα, θα το σκάσει το παιδί. Ας το καλέ, μελάνιασε. Έλα, μωρό μου. Φόρεσε το παλτό στο πάμε σπίτι. Θα τα κουβεντιάσουμε εκεί πέρα. Όχι, δεν θέλω να πάω σπίτι. Δεν έχουν κόψει ακόμα την τούρτα. Ναι, αγάπη μου, αλλά η Μέρη σήμερα έχει το ρεπό της. Δεν είναι σωστό να την ενοχλούμε. Α, ώστε είναι αλήθεια. Ποιο πράγμα? Ότι είσαι μαζί μας μόνο όταν σε πληρώνει ο μπαμπάς. Ποιο τέρας τόλμησε και είπε τέτοιο πράγμα? Εγώ με την καλή έννοια το είπα. Έλα, Σμαράγδα, είναι δυνατόν? Τι κάθισες και είπες το παιδί? Μπακόπουλε, πού είσαι λεβεντιά? Αμάν, οδοντίατρος. Ο εφιάλτης συνεχίζεται. Αυτός είναι ο Παναγιωτάκης που σου έλεγα. Έχει μια φωνή καμπάνα. Τι φλανάκι και ο... Ξέρω, ο Ρέμος. Όχι, ο Τσαλίκης. Τραγούδα βρε χαμένο να σ' ακούσει ο κύριος Μπακόπουλος. Ομολογώ πως δεν περίμενα ποτέ πίσω να έρθω. Για εξήγησέ μου, τι ήταν αυτό που έλεγε πριν η Εβίτα? Αγούλη μου, κατάλαβε με. Είχαν πέσει πάνω μου και τα τρία και με είχαν πρίξει. Και τα βάλεις με ένα εξάχρονο. Αυτή άρχισε πρώτη. Πολύ όριμη είσαι. Είπε ο γάιδρος στο πετεινό κεφάλα. Πρόσεξε γιατί δεν τα ξέρεις τι γύρισε και του ρίξω με την Έλα, ηρεμήστε και οι δυο. Το θέμα είναι πώς θα... Κάτσε! Λοιπόν, πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να συνεφέρουμε την Εβίτα. Πού είναι η Εβίτα? Εδώ ήταν τώρα. Πού πήγε? Τα βλέπετε και μετά τα βάζετε μαζί μου. Εβίτα! Εβίτα! Ψάχνεις κάτι? Ναι. Αν είναι 1 10 και 15 κιλά, είναι μέσα στην τουαλέτα και πλαντάζει στο κλάμα. Ναι, Εβίτα μου! Άσε, θα της μιλήσω εγώ. Ή μάλλον δεν της μιλάς καλύτερα. Ανώμαλε! Ζουζουνάκι μου! Άσε με, δεν θα βγω από εδώ μέσα ποτέ. Καλά, όπως θέλεις. Μπράβο σου πάντως που αντέχεις τόση ώρα εκεί μέσα. Εγώ στη θέση σου θα είχα πάθει κλειστοφοβία. Έλα εδώ, μωράκι μου, έλα εδώ. Θέλω να μ' ακούσεις πολύ προσεκτικά, εντάξει? Εντάξει. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ο πατέρας σας με πληρώνει για να σας προσέχω. Δεν μου δίνει όμως παραπάνω λεφτά για να σας αγαπάω. Εγώ όμως σας αγαπάω. Και εμείς αγαπάμε. Αστεράκι μου, πρέπει να ξέρουμε τη σκληρή πραγματικότητα. Δεν είμαι η Μαριάννα Λάτσι, ούτε η Μαριάννα Βαρδινογιάννη. Δεν είμαι καν η Μαριάννα Τόλη. Δεν έχω λεφτά στην τράπεζα, πρέπει να δουλεύω. Είμαι όμως πολύ τυχερή, γιατί κάνω την καλύτερη δουλειά του κόσμου. Σε λατρεύω. Δηλαδή δεν το κάνεις μόνο για τα λεφτά? Πίστεψέ με τόσες κρατήσεις και τόσο οίκα που έχω, για την ψυχή της μάνας μου δουλεύω. Καλέ, πώς γίναμε έτσι? Πω. Κοίτα πως έχω γίνει από το κλάμα. Θα με δει ο ανιψιός του Πίκουλα και θα τρομάξει. Βέβαια, αφού έχεις γίνει σαν τον Πίκουλα. Μωρό μου, είσαι εντάξει?
Ό,τι δεν με σκοτώνει με κάνει πιο δυνατή. Τι πράγμα? Τι έχει πάθει το παιδί? Μην ανησυχείτε, μια χαρά είναι. Σε ευχαριστώ. Δεν κάνει τίποτα. Άντε, πηγαίνετε τώρα να ρίξετε ένα χορό πατέρας και κόρη μαζί. Κυρία μου, θα μου χαρίσετε τον επόμενο χορό? Αμέ. Ρε γαμώτο, εγώ το μόνο που ήθελα ήταν να κάνω τα παιδιά να με συμπαθήσουν. Ειλικρινά είμαι πολύ ευαίσθητος άνθρωπος. Αγαπάω τα παιδιά όλου του κόσμου. Μπορώ να πω και Βοσκόπουλο. Άντε χάσου ρε ψωνάρα, την όρεξή σου είχαμε. Είσαι γεννημένη για να αγαπάς τα παιδιά όλου του κόσμου. Άκου, σε καταλαβαίνω. Από την ώρα που πάτησα το πόδι μου στο σπίτι νιώθεις να απειλείσαι. Δεν φταίω εγώ. Το προκαλώ αυτό, ακόμη και με αυτό το φόρεμα. Όμως, ειλικρινά πιστεύω ότι μπορούμε να βρούμε μία λύση για να ζήσουμε όλοι μαζί ειρηνικά. Αχ, ξεχάστηκα. Εσύ δεν ζεις μαζί μας? Θα καταλήξεις κάπου? Ασφαλώς. Είσαι υπέροχη γυναίκα και σου εύχομαι τα καλύτερα. Αλλά αν τολμήσεις και ξαναπληγώσεις κάποιο από τα παιδιά μου, θα σε μαζεύουνε με τα κουταλάκια. Καταλαβες? Και στο λέω με την καλή την έννοια. Μισό λεπτό. Μαμά! Πού τα πας τα λουλούδια? Θα τα πετάξουν, μωρό μου. Κρίμα είναι. Καλέ, ακόμα δεν έκοψαν την τούρτα. Και εσύ ξεστολίζεις τα τραπέζια. 200 ευρώ έδωσε για το χρυσαφικό που της πέρασα. Κάτι πρέπει να αποκομίσω. Αχ, κοίτα. Κοίτα τι γλυκούλη ζευγαράκι. Πολύ γλυκούλη. Άντε χόρεψέ τον. Μήπως κάνεις και εσύ την τύχη σου? Αχ, Διονύση, ανυπομονώ να γνωρίσω την ταντά του κυρίου Άρη. Θα ήταν πολύ γλυκούλη, μωρό, γλυκούλης μου. Το φαντάζομαι μωρουδάκι, μέσα στο ασημένιο του καροτσάκι, με την ασημένια του πιπίλα και τη μεταξωτή του πάνα. Αχ, ναι. Ήταν πολύ σιχαμένο, μωράκι. Θυμάμαι την πρώτη λέξη που είπε. Διονύση! Διονύση! Πρέπει επιγόντως να πλουτίσει το λεξιλογιό του. Πού είσαι, ρε Διονύση? Σήμερα σε θέλω να είσαι επιποδός. Όπως μια ζωή. Θέλω τώρα που θα έρθει η νταντά Χίλντα να είναι όλα στην εντέλεια. Είναι Ελληνογερμανίδα και είναι κάπως αυστηρή. Τι θυμάσαι? Αμυδρά. Ήμουνα πολύ μικρός. Λοιπόν, κορίτσια, για να σας δω, κάντε μια υπόκληση. Όχι. Σαν χορεύετε ζεϊμπέκικο, ίσια η πλάτη. Σαν να έχετε καταπιεί μπαστούνι είσαστε. Διονύση, κουδούνι. Καλά που μου το είπες. Τι θα έκανα χωρίς εσένα? Αριστιδάκι. Νταντά μου. My Lieben. Μικρό μου. Πόσο μεγάλωσες για να σε δω. Ολόκληρος άντρας έγινες. Φτιστός ο πατέρας σου. Τόσο μαλλί είχε και εκείνο στην ηλικία σου. Και ξαφνικά μια μέρα, κούτζακ. Καλώς ήρθατε. Μια χαρά φαίνεστε. Και φαίνομαι και είμαι. Να σας γνωρίσω τα παιδιά. Ναι, μην πεις κουβέντα. Είναι σαν να σας ξέρω. Εσύ είσαι η Ναταλία. Σε βρίζει. Όχι, εγώ είμαι η Εβίτα. Βέβαια. Αν κάποιο γαϊδούρι έκανε τον κόπο πότε να στέλνει μια φωτογραφία, τώρα θα σας ήξερα. Εγώ είμαι η Ναταλία. Ντί σου, παιδί μου, τι τα πέταξες όλα έξω, άφησε και τίποτα για το γαμπρό. Κι εγώ μαντέψτε ποιος είμαι, ο Φίβος. Τι χειραψία είναι αυτή. Σφίξε το χέρι στον άντρα. Τι είσαι, ψάρι? Ναι, με οροσκόπο υδροχό. Κάνεις και πνεύμα. Θα το έχω υπόψη μου. Αριστιδάκι, με εντυπωσιάζεις. Προφανώς θα έχεις βρει πολύ καλή νταντά για τα παιδιά. Ρε εσύ Φίβο, τι έριξες πάλι μέσα στη λεκάνη και βούλωσε πλημμυρί? Ήρθατε, καλώς ήρθατε. Was ist das? Υδραυλικός? Να σας συστήσω τη δεσποινίδα Μέρη Παπαδάκη. Είναι η νταντά των παιδιών. Oh my God. Κι εγώ χαίρομαι πολύ. Καλέ, πάρτε το παλτό της γυναίκας, έχει δρώσει το μουστάκι της. Ούψ, μου ξέφυγε. Χαριτωμένο το σπιτάκι σου, Αριστίδη, μπράβο. Χαίρομαι που τα κατάφερες με αυτά τα εργάκια που ανεβάζεις. Και πάλι, μπράβο. Όχι και εργάκια, φράου. Η προηγούμενη παραγωγή τον έβαλε μέσα 1.000.000 ευρώ, εννοείται. Δεν μου λες λοιπόν, Ναταλία, σκοπεύεις και εσύ να βγεις στην τηλεόραση? Μα όχι.
Τότε δεν υπάρχει λόγος, πουλάκι μου, να ντύνεσαι σαν την μπακκοδί μου. Μιλάω σωστά? Λοιπόν, πείτε μας πώς ήταν το ταξίδι σας. Η πτήση ήταν θαυμάσια, ο πιλότος έμπειρος, το φαγητό απέσιο όπως πάντα. Και πού να φάτε σε πλοίο. Πήγαμε τις προάλλες, έγινα με τα παιδιά και φάγαμε κάτι τυρόπιτες. Όλο το ταξίδι το βγάλαμε στις τουαλέτες. Και ξέρετε τώρα γιατί τουαλέτες μιλάμε. Τρώμε. Το ξέρω. Παπαδάκι, λοιπόν. Και ποιο πρακτορείο, είπαμε, σας σύστησε στον Αριστίδη? Όχι, δεν είμαι από πρακτορείο. Τυχαία περνούσα απ' έξω και με βρήκε ο κύριος Μπακόπουλος. Δηλαδή, σας μάζεψε από το δρόμο. Ναι. Όχι, δεν έγινε ακριβώς έτσι. Στην αρχή την προσέλαβα δοκιμαστικά για ένα Σαββατοκύριακο. Δεν αλλάζουμε θέμα. Για πείτε μας, πόσο θα μείνετε, καμιά εβδομαδούλα? Πάνω κάτω. Το κάτω εντάξει, το πάνω είναι που με ανησυχεί. Ξέρετε, Δεσποινής Παπαδάκη, στα χρόνια μου η νταντά έτρωγε στην κουζίνα. Μαζί με το υπόλοιπο υπηρετικό προσωπικό. Πω, καλέ πάνε αυτές οι εποχές. Τώρα θα κάθεστε εδώ μαζί μας. Θέλω να νιώθετε σαν το σπίτι σας. Όπως εσείς δηλαδή. Βλέπω, δεν φοράτε και στολή. Γιατί να φοράω στολή? Μη χειρότερα, τι είμαι, νοσοκόμα? Τώρα πια οι στολές έχουν καταργηθεί. Εμένα με συγχωρείτε, πρέπει να αποσυρθώ. Θα σας συνοδέψω εγώ στο δωμάτιό σας. Gute Nacht. Ευχαριστούμε, καλή χώνεψη. Καληνύχτα. Auf Wiedersehen, χάρηκα που τα είπαμε. Πω, πρέπει να με μίσεις σε θανάσιμα. Όχι, δεν νομίζω. Απλώς είστε, πώς θα το πω, είστε κάτι ξένο για τα γούστα της. Κάτι διαφορετικό. Στην εποχή του Τρίτου Ράιχ τα διαφορετικά δεν είχαν καλό τέλος. Μια χαρά σε βρίσκω. Μέρα δεν πέρασε από πάνω σου. Ώστε με θυμάσαι λοιπόν. Και να τέλα μπορώ να σε ξεχάσω. Ο νόστιμος γιος του Κυπουργού Νιόνιος. Ένα μαζεμένο αμούστακο αγοράκι ήσουνα. Και σε μια ξεπεταγμένη αμούστακη γυναικάρα. Ξεπεταγμένη, εγώ μόνο 22 ετών ήμουνα. Βέβαια, εντάξει, το πολύ 32. Κι όμως έμαθα τόσα πολλά από σένα. Για να δούμε. Τι θυμάσαι? Λοιπόν, τα φουσκώνουμε λίγο εδώ, τα πατικώνουμε λίγο εκεί. Και είσαι, για να σε δω, σαν τη μάνα μου. Εγώ θέλω να είμαι σαν τη Μενεγάκη. Και η μάνα μου αυτό θέλει. Τελικά είσαι σαν τη Μενεγάκη όταν την κάνει ο Ζαχαράτος. Ρε Φίβο, πού είναι τα πουλιά? Τα χάσες, Γαμώτο, δεν υπάρχει κάτι εδώ μέσα που να μην το έχεις χάσει. Υπάρχεις εσύ. Βούλωστο. Εσύ βούλωστο. Είπα βούλωστο, Φίβο. Δεν το βουλώνετε και οι δύο? Πάρτε τα μπισκότα για πουλια. Ορίστε. Όσα χάνετε, μπορείτε να τα τρώτε. Μα τα μπισκότα είναι όλα καφέ. Και λοιπόν, ορίστε. Έχουμε κι άσπρα. Εσείς, κυρία Μενεγάκη μου, τι χρώμα θέλετε να βάψουμε τα νυχάκια σας? Τα μικρά κορίτσια δεν πρέπει να βάφουνε τα νύχια τους. Καλώς την κυρία Χίλντα. Ώστε λοιπόν έχουμε και ένα μήμο στην οικογένεια. Αχ, είναι καταπληκτικός. Ίδιος ο Μητσικώστας. Με κάνει και εμένα. Κάνε με, βρε. Άσε καλύτερα. Κάνει ντροπές τώρα. Δεν κτενίζονται μέσα στην κουζίνα, δεν είναι κομμωτήριο. Θα πέσουν τρίχες στο φαγητό. Και ούτε κάθονται πάνω στους πάγκους και τα τραπέζια. Στον πάγκο φτιάχνουμε το φαγητό και στο τραπέζι τρώμε. Είναι ιερό. Τι έκανε το τραπέζι και είναι ιερό? Θα σου εξηγήσω άλλη ώρα. Και εσύ μικρός, τι αηδίες τρως? Την παραμαμά. Δεσποινής Παπαδάκη, πώς του επιτρέπετε να τρώει ανάμεσα στα γεύματα? Τι να κάνω? Η παραμαμά είναι δική του. Άμα θέλει να τη φάει, ας τη φάει. Είναι φυσιολογικό αυτό ένα παιδί στην ηλικία του να παίζει τάβλη? Και μάλιστα με τα μπισκούτα. Γιατί? Με τα νεράτζια πώς παίζει ποδόσφαιρο? Έτσι ατίθασος ήταν και ο πατέρας σου στην ηλικία σου. Αλλά τον στείλαμε εσόκλειστο στην Ελβετία και έστρωσε. Εσόκλειστο? Αχ, τον καημενούλη, τον κύριο Άρη, τώρα εξηγούνται όλα. Εγώ δεν θα άντεχα εσόκλειστη ούτε μια μέρα. Εδώ κατασκήνωση πήγα και σε 2 μέρες έφυγα. Δεν θα ξεχάσω το πρώτο βράδυ. 15 παιδιά σε μια σκηνή και μας έχουνε για βραδινό φασολάδα. Για πότε έγινε η σκηνή Θάλαμος Αερίων? Πολύ καλά, Ζαφύρα. Κάνω όπως νομίζεις. Αντιέ. Η μάνα μου έχει τρελαθεί.
Πάει κουραζιέρα στον ήλιο μόνη της. Κάθε φορά που ταξιδεύει μόνη της, πάντα βρίσκει κάποιο ζυγκολό που της τρώει όλα τα λεφτά. Έχεις δίκιο να ανησυχείς. Μα διάολο θα μου φάνε την περιουσία η ζυγκολό. Παρακαλώ. Ναι, μισό λεπτό. Για σένα, Σμαράγδα. Η μάνα μου είναι. Η αδελφή σου. Έλα, Ρουμπίνη. Τη μάνα της Μαράγδας τη λένε Ζαφύρα και την αδελφή της Ρουμπίνη. Θα έλεγα κάτι για όλη την οικογένεια, αλλά έχω άλλα προβλήματα. Με την ταντά σου, την Κεστάπο. Τι πρόβλημα υπάρχει? Άλλα λέω εγώ στα παιδιά, άλλα λέει εκείνη. Και τα παιδιά τα έχουν παίξει. Σε τι ακριβώς διαφωνείτε? Άσπρο λέω εγώ, μαύρο λέει εκείνη. Μαύρο λέω εγώ, άσπρο λέει εκείνη. Βύση λέω εγώ, βανδύ λέει εκείνη. Όχι έτσι, γιουβέτσι. Όχι βούρτσα. Εντάξει, κατάλαβα. Εν τω μεταξύ, η Ναταλία είναι εξωφρενών γιατί η Φρόιλάιν της πήρε όλα τα νεσεσέρ με τα καλλιτικά και εγώ είμαι ακόμη πιο εξωφρενών γιατί το νεσεσέρ με τα καλλιτικά ήταν δικό μου. Η Ναταλία καλά θα κάνει να ερεμήσει. Είναι πολύ μικρή για καλλιτικά. Άσε ο Φίβος. Δεν τολμάει να πει μια λέξη και τον απειλεί θα το στείλει εσόκλειστο. Δηλαδή να το καταστρέψει το παιδί. Τι είναι αυτά που λες? Κι εγώ πήγα εσόκλειστος. Και ειδού τα αποτελέσματα. Μέρη, αν μου επιτρέπεις, δεν ξέρεις πολλά από παιδαγωγική. Είναι ευκαιρία να μάθεις κάποια πράγματα από τη Χίλντα. Μερικά μυστικά του επαγγέλματος. Θα μου διδάξει εμένα τα μυστικά του επαγγέλματος ο Χίτλερ? Ο Χίτλερ είναι μια εκπαιδευμένη και πολύ έμπειρη νταντά εδώ και 30 χρόνια. Η εκπαιδευμένη και έμπειρη νταντά έχει φρικάρει την Εβίτα γιατί της λέει ιστορίες με δράκους. Ήτανε που ήταν το παιδί, απέγινε. Υπερβάλλεις. Κι εγώ με ιστορίες με δράκους μεγάλωσα. Και σου επαναλαμβάνω, ειδού τα αποτελέσματα. Σε όλα τα παιδιά αρέσουν αυτές τις ιστορίες. Ναι, αλλά η Εβίτα δεν είναι σαν όλα τα παιδιά. Η αγαπημένη της ταινία είναι η έκτη αίσθηση. Τι συμβαίνει, Μερούλα? Τα βρήκε σκούρα με τη Γερμανίδα, τρίζει καρεκλίτσα σου. Έχεις μαρούλι στο δόντι. Κατ' εμέ η κυρία Χίλντα είναι εξαιρετική. Μου θυμίζει την ταντά μου την Αδαμαντία. Αδαμαντία, Αμάν πια όλοι εσείς οι γαλαζοαίματοι. Όλοι με ταντάδες μεγαλώσατε. Ήθελα να ξέρω οι γονείς σας τι έκαναν. Χωρίζανε. Ξαναπαντρεύονταν. Αριστιδάκι μου, σου έχω μια έκπληξη. Ελάτε, παιδιά. Παπά, τι έγινε? Τα πήρανε στο ναυτικό? Είχα κι εγώ μια τέτοια ναυτική στολή. Το μαρούλι πήγε από την άλλη μεριά. Μέρη, εγώ δεν βγαίνω έτσι έξω. Θα με πάρουν τα γιαούρτια. Μην ανησυχείς. Και εδώ μέσα κινδυνεύεις από μένα. Με συγχωρείτε. Άντε, Ζουζουνάκι μου, πήγαινε να παίξεις. Πείτε μου, βρε κορίτσια, πώς την έχει δει η τύψα και κριτικάρει συνέχεια τα παιδιά μου, που είναι μια χαρά φυσιολογικότατα παιδάκια. Εβίτα! Μην τρως τα μυρμήγκια, αγάπη μου, δεν θα φας μετά μεσημεριανό. Κορίτσια, εχθές το βράδυ έπιασα τον Ακύρα στο κρεβάτι με την αδερφή μου. 20 χρόνια παντρεμένη. Έλα ρε πουπέ, με τα προβλήματα σου ασχοληθήκαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Μπορούμε να ασχοληθούμε σήμερα με τα δικά μου? Δεν ξέρω τι να κάνω. Αυτή η Γερμανίδα μου έχει ντύσει τα παιδιά σαν τον Ντιούι, το Χιούι και το Λιούι. Και θέλει να μου βάλει και στολίλες και είμαι νοσοκόμα. Να αφήσω και την τρίχα στον πόδι να είμαι σαν κι εσάς. Μια χαρά είστε εσείς. Δεν φαίνονται γιατί είστε σκουρόχρωμες. Μέρη μου, μην ξεχνάς κάτι πολύ βασικό. Μην προσπαθήσεις ποτέ να μπεις ανάμεσα σε έναν άντρα και στην ταντά του. Εσύ θα βγεις χαμένη. Έχετε δίκιο. Το βλέπω. Έχω ακούσει εγώ χιλιάδες τέτοιες περιπτώσεις. Εγώ το έχω ζήσει από πρώτο χέρι. Εμφανίστηκε μια μέρα από το πουθενά η νταντά του αφεντικού μου και μου ψήσε το ψάρι στα χείλη. Έβγαινα καμιά φορά στα ρεπό μου μετά τις 12 και τι μου λέγε? Πού πας τέτοια ώρα? Εμείς μόνο στην Ανάσταση βγαίνουμε τόσο αργά. Και τι έκανες? Δεν άντεξα και πήγα και τάπα χαρτί και καλαμάρι στον κύριο Φιλίππου. Μα αφού εσύ δεν δουλεύεις στο Φιλίππου. Τι σας λέω τόση ώρα? Από τότε που σταμάτησα να δουλεύω, γυρίζω όλο τον κόσμο και επισκέπτομαι τα παιδιά μου. Τελευταίο άφησα το καλύτερο. Νταντά, Χίλντα, με συγκινείτε. Μη σταματάτε, συνεχίστε. Ώστε ο Αριστιδάκης ήταν ο αγαπημένος σας, Το αγγελούδι μου. Έτρεχε στον κήπο τσιτσιδί. Νταντά μου. Ψέματα λέγω. Ωχ, το μαγουδάκι μου. Είχε ένα ποπουδάκι σαν δύο λάχταριστα ρόδακινάκια. Μ' αρέσει να μαθαίνω πράγματα που με κάνουν περήφανο για τον πατέρα μου. Χαίρομαι τελικά που κάθισα να φάμε μαζί. Υπάρχει έτσι μια γλυκιά ζεστή ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω πού οφείλεται. Η Δεσποινής Μέρη που είναι? Να που οφείλεται. Με συγχωρείτε που άργησα, αλλά πού να βρεις λευκή γόβα μέσα στο καταχύμωνο. Ευτυχώς βρήκα σορτή καπέλο στον Ερυθρό Σταυρό.
Καλέ, τι με κοιτάτε έτσι σαν χαζά? Δεσποινής Μέρη, πώς είστε έτσι? Είστε σαν... Ντάντα. Μπράβο. Δεν μου ερχόταν η λέξη. Να μην σας ενοχλώ, μια μπουκιά θα ήρθα να πάρω και να πάω να φαρμακώσω στη γωνίτσα μου, στην κουζίνα. Μα τι ανόησίες είναι αυτές? Καθίστε εδώ μαζί μας. Όχι, ποτέ. Μια σωστή νταντά πρέπει να τρώει εκεί που ανήκει, στην κουζίνα. Ναταλιά, κλείστο. Θα χάψεις καμιά μύγα. Φράου Χίλντα, συγχαρητήρια. Αυτό που καταφέρατε με τη Δεσποινίδα Παπαδάκη είναι ένα θαύμα. Δεν είναι τίποτα. Να δείτε κάποτε τι είχα καταφέρει με ένα λαμπραντόρ. Συγκρίνετε τη Μέρη με ένα σκύλο? Nein, όχι, προς Θεού. Το λαμπραντόρ ήταν ράτσας. Μην ενοχλείστε. Λίγο αλατάκι ήρθα να πάρω. Μία σταλίτσα. Σας αφήνω και την αλατιέρα. Μπορεί να τη χρειαστείτε. Ολόκληρη οικογένεια είσαστε. Πάλι έφαγες μαρουλάκι. Συγχαρητήρια. Ελπίζω να αισθάνεσαι καλά για ό,τι έκανες τις νύχτες να κοιμάσαι δίχως τύψεις που με πέθανες. Θερμά συγχαρητήρια για άλλη μια φορά. Συγχαρητήρια. Στις διαταγές σας, κύριε. Τι έκανα πάλι αδιόρθωτη? Κόφτω το πληθυντικό και βγάλε αμέσως αυτή τη στολή. Άρη, με τρομάζεις. Μπορώ να μάθω γιατί ντύθηκες έτσι? Και γιατί συμπεριφέρεσαι με αυτό το γελίο τρόπο? Προσπαθώ να είμαι μια κανονική νταντά. Αν ήθελα να έχω μια κανονική νταντά, δεν θα είχα προσλάβει εσένα. Σωστό κι αυτό. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Εσύ είσαι μια νταντά ασυνήθιστη και ανεκπαίδευτη και επιπλέον ανεπίδεκτη μαθήσεως. Και με αυτή τη στολή είσαι εντελώς γελία. Ωραία. Τα αρνητικά μου ποια είναι? Παρ' όλα αυτά τα παιδιά σε λατρεύουνε. Τα κάνεις να γελάνε. Νιώθουν ευτυχισμένα κοντά σου. Και όχι μόνο τα παιδιά, όλοι μας. Ό,τι μπορώ κάνω. Δηλαδή, δεν απολύομαι? Προς το παρόν όχι. Τέλεια, θα το πω στην πουπέ να σκάσει. Το πρόβλημα είναι η νταντά μου που έχει φέρει τα πάνω κάτω εδώ μέσα. Ειλικρινά δεν ξέρω τι να κάνω. Μία πρόχειρη σκέψη θα κάνω. Μήπως να μας αδειάσει σιγά σιγά τη γωνιά? Δεν μπορώ να της πω να φύγει. Αυτή η γυναίκα με μεγάλωσε. Δεν μπορώ να της πω τέτοιο πράγμα. Θα έχω ενοχές μετά. Τι λέω? Πού να ξέρεις εσύ από ενοχές? Εγώ δεν ξέρω από ενοχές. Τα ξαδέλφια μου στην Αστόρια είναι επαγγελματίες ένοχοι. Μπορεί να έχεις και δίκιο. Θα της πω να φύγει. Εκτός αν στα αλήθεια πιστεύεις ότι είναι τόσο κακιά. Θα μπορούσε να είναι το δεξί χέρι του Μπιν Λάντεν. Τι είναι αυτό? Ο Διονύσης. Χριστός και Παναγία, τέτοια ώρα. Και η Χίλντα. Ο Διονύσης και η Χίλντα. Λίγο χαλβά. Γιατί όχι? Για να μας τη ρίξει. Χίλντα. Νιόνιο. Δεν το πιστεύω. Άτσα ο Διονύσης, σιγανό ποταμάκι. Με την ταντά Χίλντα. Χαλβαδιάσανε. Η Χίλντα με το Διονύση. Τι σου κάνει εντύπωση? Μεγάλη κοπέλα είναι. Θα έχει φάει χαλβάδες αυτή? Έλα. Δεν μπορώ να τη φανταστώ. Ξέρω. Είναι σαν να φαντάζεσαι τους γονείς σου να κάνουνε σεξ. Δόξα σε ο Θεός, οι δικοί μου δεν κάνανε ποτέ. Διονύση, καφέ. Σκέτο μεγάλα. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Good morning. Καλημέρα σε όλους. Μέρα. Καλημέρα, Διονύση. Καλημέρα. Πώς κοιμηθήκαμε? Σαν πουλάκι. Και εγώ το ίδιο. Όλοι σαν πουλάκια κοιμηθήκαμε χθες. Εγώ πάλι δεν κοιμήθηκα καθόλου. Όλη νύχτα άκουγα θορύβους. Άσε που μου μύριζε χαλβάς στα καλά του καθημένου. Ευχαριστώ. Και εγώ πεινάω σαλίκος. Μα χόρταγη γυναίκα. Θα κουραστήκατε χτες βράδυ. Βλέπω χρονιάστηκες πάλι στο τραπέζι και χωρίς στολή. Αριστίδη, εσύ δεν της λες τίποτα? Μάλλον σε εσάς έχει κάτι να πει ο Αριστίδης. Τι συμβαίνει? Ναι, ξέρετε, μας δώσατε πολύ χαρά που ήρθατε. Αλλά όπως όλα τα ωραία πράγματα... Ό,τι αρχίζει ωραία τελειώνει με πόνο.
Και εγώ περνάω υπέροχα. Είχα να περάσω έτσι από τότε που ήσουν μικρός. Τότε που έπεσε στη λίμνη με τις πάπιες και εγώ σε έσωσα από βέβαιο πνίγμα, θυμάσαι. Είχες μελανιάσει, δεν ανέπνες και εγώ σου έδωσα το φιλί της ζωής. Τέλος πάντων, περασμένα, ξεχασμένα. Τι θέλεις να μου πεις? Ξεχάστηκα. Τι ώρα πήγε? Έχω τένις. Γεια σας. Στο καλό, Αριστιδάκη μου. Κύριε Αριστιδάκη, ξεχάσατε τα μπαλάκια σας. Δεσποινής Παπαδάκη. Να με λέτε Νταντά. Το τίτλο της Νταντάς τον κερδίζεις. Ωραία λοιπόν. Μπορεί να μην είμαι τόσα χρόνια Νταντά όσα είστε εσείς, αλλά αν δεν το έχετε πάρει χαμπάρι, ο Αριστιδάκης μεγάλωσε πια. Δεν χρειάζεται Νταντά. Η Νταντά εδώ μέσα είμαι εγώ. Και αυτά τα παιδιά τα μεγαλώνω εγώ. Και επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, να μην σας κρατάμε άλλο. Πρέπει να του δίνετε. Καημενούλα. Νομίζεις ότι είναι δικά σου παιδιά, αλλά δεν είναι. Και όταν μια μέρα το αντιληφθείς θα είναι αργά. Αν αντέξεις όσο άντεξα εγώ. Γιατί τα παιδιά μεγαλώνουν και τραβάνε το δρόμο τους. Και εσύ τα πας σε άλλη οικογένεια και θα βρεις άλλα παιδιά να τα αγαπήσεις σαν να είναι δικά σου παιδιά. Και αυτά με τη σειρά τους θα φύγουν. Και πάει λέγοντας. Σου πω μια μέρα θα κοιτάξεις πίσω και θα δεις ότι μια ζωή ολόκληρη εσύ έδινες μόνο αγάπη. Και τώρα πια δεν υπάρχει κανείς για να του τη δώσεις. Θα βάλω τα κλάματα. Χίλντα. Τι τρέχει, γιατί... Μη με διακόψεις. Όπως βλέπεις μεγάλωσα πια. Δεν σε χρειάζομαι. Τα παιδιά μου έχουν δικιά τους Νταντά. Είναι ώρα να μας αδειάσεις στη γωνιά. Πώς τολμάτε και μιλάτε έτσι Νταντά σας? Δεν τρέπεστε? Τι? Να τη ζητήσετε αμέσως συγγνώμη. Μα δεν είπατε να... Τώρα. Συγγνώμη. Έτσι μπράβο. Θα το συγχωρέσετε Νταντά Χίλντα? Συγχωρεμένος. Είναι λίγο πιεσμένος ο μικρούλης μου. Είναι... να, περνάει δύσκολες στιγμές. Ναι. Πολύ δύσκολες. Πάρα πολύ δύσκολες. Παιδιά, καταλάβατε? Εμείς Νταντάδες πρέπει να είμαστε κοντά η μία στην άλλη. Σαν αδελφές. Μα είναι λίγοι. Οπότε μπορώ να μείνω. Ούτε με σφαίρες. Λοιπόν, αντίο παιδιά μου. Και να μου προσέχετε τον πατέρα σας. Γιαβόλ, θα τον έχουμε σαν παιδί μας. Αντίο, αντίο, αντίο. Αριστιδάκι μου. Αντίο, Νταντά. Μικρέ μου, αντίο. Auf Wiedersehen, Διονύση. Να μας ξανάρθετε. Παιδιά, πού είναι η Μέρη? Φωνάξτε την. Εδώ είμαι. Τι νομίζατε? Ότι θα σας άφηνα έτσι, χωρίς να σας χαιρετήσω? Μέρη, πώς την έκανες έτσι τη στολή σου? Σας αρέσει? Πάλι να μου φτιάξεις και εμένα μία. Medium φοράω. Εντάξει, το πολύ large. Οι βαλίτσες είναι έτοιμες στο αυτοκίνητο. Θα περάσουμε να πάρουμε και τη μαμά μου και κατευθείαν αεροδρόμιο. Είμαι ενθουσιασμένη. Πάντα ονειρευόμουν μια κρουαζιέρα στον Ήλο. Και αυτό το οφείλω σε σένα, μικρή Νταντά. Θα περάσετε φανταστικά. Άσε που κάνουν και καταπληκτικό χαλβά. Και μακριά από το ζυγκολό, Έννε σου, η μαμά σου θα είναι υπό την προστασία μου. Σας λατρεύω. Όχι τόσο όσο την περιουσία της. Άντε, πάμε. Στο καλό. Αντίο. Γεια σας. Αντίο, Φράου Χίλντα. Σνέλ. Φοβερή ιδέα είχατε να στείλετε διακοπές την Νταντά μαζί με τη μαμά της Μαράγδας. Μα τη συμπαθώ πάρα πολύ. Αρκεί να είναι μακριά μου. Πάω να βγάλω τη στολή. Γιατί τόση βιασύνη? Σας πάει? Αριστιδάκι.